Γεια σας παιδιά, εδώ Τατιάνα Βιολέτα 6 και στο σημερινό μας βίντεο θα ήθελα να σας δείξω, θέλω να μιλήσουμε για τους hackers. Μου είχαν χακάρει μια κούκλα, την Ελένη εδώ, καλό, και στην ακροατήθηκα πάρα πολύ, γι' αυτό έφτιαξα αυτό το βίντεο και ήθελα να μιλήσω με τους hackers. Και έφτιαξα αυτήν την κούκλα, την Τατιάνα Βιολέτα 6. Την έφτιαξα για την άλλη μου κούκλα, την Ελένη Δεκαλό που μου τη hacker. Και δεν μπορώ με τίποτα να την πάρω πίσω γιατί δεν ξέρω αν την έχω χακάρει τελείως και προσπαθώ να την πάρω πίσω. Απλώς μου την έχουν χακάρει. Μου την έχουν χακάρει και δεν μπορώ με τίποτα να την πάρω πίσω. Λοιπόν, και ήθελα να κάνουμε κι άλλη μια γενική συζήτηση. Βασικά όχι άλλη, αυτή εδώ πέρα, μείνουμε σε αυτή. Λοιπόν, δεν είναι ότι όταν κάποιοι κλέβουν άλλες κούκλες γιατί οι άλλοι κάνουν τόσο εκεί. Κάνουν δουλειά για να την παίξουν και οι άλλοι τους αφήνουν να την προετοιμάσουν, κάνουν όμορφη για αυτά και την κλέβουν. Και την κλέβουνε. Οπότε είναι λίγο. Οπότε καταλαβαίνετε κι εσείς δεν είναι εύκολο κάποιος να φτιάχνει μια κούκλα και ο άλλος να την κλέβει και να γίνεται ο χαμός. Δεν είναι εύκολο γιατί έχει κάνει τόσα πράγματα για να τη φτιάξει την κούκλα. Οπότε είναι λίγο δύσκολο γιατί σας το έχω ξαναπεί, φτιάχνουμε τις κούκλες τους και μετά κάποιοι τις κλέβουν. Αυτό το βίντεο μας μιλήσαμε για τους hackers. Θα κάνω και άλλα τέτοια βιντεάκια. Γεια σας!